πρωτεΐνη super duper. Καλύτερη. Φαγητό. Μην ρίξεις κάτω τίποτα. Καλή. Καλή, μισό λεπτά έχω φουσκώσει. Πού έχω φουσκώσεις. Τόσα έχω. Κατούρα. Θες νερό να την επόμενη φορά. Κατακατουρίσει όλο τον τωροναίο, Κατούρα και λίγο. Ναι, κατουρίσω και λίγο. Μετά έχει ηλεκτρολίτες, να ξέρεις. Μετά έχουμε ηλεκτρολίτες. Να σε κάνω ένα Και τζελ. παστίτσιο πουλάκι μου να φας με τις μαλακίες που σου δίνουν. Μη βρίζεις on camera. Α, είναι νυχτή. Πάτε να Φύγε στο. Θεοδόση, άστο. Κοίτα ο οικολόγος. Το γέμισε με νερό. Φύγε ρε Θεοδόση. Ήθελε να κάνει. Καλά σε έκανα. Κυρίσω λίγο. Στη μέση σου την νίκη. Τη μέση σου λίγο. Τόση ώρα. Τη μέση σου, εντάξει, είναι κάνει λίγο έτσι τη μέση σου. Δεν χαρά είναι μέσα. Α, δεν πονάς καθόλου, τέλεια, μπράβο. Δεν έχω πρόβλημα με τη μέση. Τόση ώρα ήθελες να το πετύχεις και δεν το κατάφερνες. Γυαλάκια. Γυαλάκια. Ακόμα καλά είμαι.